Αθηνάς, ειδικός γραμματέας της Διδασκαλικής Ομοσπονδίας Ελλάδας. Σήμερα βρεθήκαμε όλοι εδώ, οι εκπαιδευτικοί, με κλειστά τα σχολεία λόγω θέρους, λόγω καλοκαιριού, να δώσουμε το πρώτο μήνυμα στην κυβέρνηση ενάντια στο αντεκπαιδευτικό νομοσχέδιο της κυρίας Κεραμέως, ενάντια στο αντεκπαιδευτικό νομοσχέδιο της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, που θέλει να αλώσει το δημόσιο δωρεάν σχολείο και να το κάνει όλο ιδιωτικό. Ήδη ένα από τα άρθρα που βοηθούν προς αυτή την κατεύθυνση, την ιδιωτικοποίηση της δημόσιας εκπαίδευσης, είναι ότι μπορούν να είναι διευθυντές σχολείων, προϊστάμενοι εκπαιδευτικών, περιφερειακοί διευθυντές εκπαίδευσης, συντονιστές εκπαίδευσης, σχολικοί σύμβουλοι να προέρχονται από την ιδιωτική εκπαίδευση, από τους σχολάστες, που δεν και θέλουν με αυτόν τον τρόπο να φέρουν τους μάναντμεν στα σχολεία, τα δημόσια και το δημόσιο λειτουργό που από τις εσχατιές του Εύρου μέχρι στις Συνούσες, μέχρι τη Γαύρο και παντού δώσαμε τη μάχη να μας πετάξουν έξω από το δημόσιο σχολείο και να φέρουν με τον τρόπο τους το σχολείο των διαφορετικών ταχυτήτων, των αρίστων και αυτών που δεν χρειάζονται να μάθουν γράμματα. Όπως ακριβώς είπε και ο Πρωθυπουργός ο κ. Μητσοτάκης, χρειάζονται και ψυχτικοί από το Περιστέρι, αλλά όχι ψυχτικοί από το Κολωνάκι. Το δεύτερο όμως, το κυριότερο, έχει σχέση να κάνει ότι πετάνε από τη διοίκηση του σχολείου. Το μάχημα εκπαιδευτικό, το δάσκαλο, πετάνε από το σχολείο τη συλλογικότητα του Σύλλογου Διδασκόντων και φέρνουν μονοπρόσωπο όργανα διοίκηση του σχολείου. Το ένα επάνω στο άλλο. Και όλα αυτά, κάθε μέρα, κάθε ώρα, να αξιολογείται ο δάσκαλος, ο μαθητής και ο γονιός. Γιατί ο γονιός αξιολογείται? Γιατί ακριβώς το νομοσχέδιο ορίζει ότι καλείται ο διευθυντής του σχολείου να βρει χορηγούς για να μπορέσει το σχολείο να παρέχει καλύτερη ποιότητα υπηρεσιών εκπαιδευτικών. Έτσι, όσοι γονείς δεν θα μπορέσουν να αντεπεξέλθουν τις απαιτήσεις του διευθυντή του σχολείου, στην ουσία θα τιμωρηθούν οι μαθητές και το δημόσιο σχολείο. Άρα αξιολογούν τους γονείς, τους εκπαιδευτικούς, τους μαθητές. Αυτοί θα φταίνε αν πάει καλά στη χώρα μας η εκπαίδευση ή όχι. Το κράτος αρχίζει λίγο-λίγο να αποποιείται των ευθυνών του και να το μεταφέρει στη ζούγκλα. Στη ζούγκλα που εκεί θα επιβιώσουν μόνο οι ισχυροί. Θα δώσουμε τη μάχη. Και όταν κατατεθεί το νομοσχέδιο στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων και στην Ολομέλεια θα είμαστε εδώ. Δεν θα τους αφήσουμε να κάνουν διακοπές. Θα είμαστε μπροστά. Αλλά το κυριότερο θα είμαστε την 1η του Σεπτέμβρη όλοι οι εκπαιδευτικοί ενάντια σε αυτό. Δεν θα το αφήσουμε να εφαρμοστεί. Να το καταργήσουμε στην πράξη. Όπως καταργήσαμε στην πράξη και την αξιολόγηση της σχολικής μονάδας, την εσωτερική και την εξωτερική, και όπως τις ηλεκτρονικές ψηφοφορίες το Νοέμβριο του 2020 απήχαμε με 98% και στην απεργία αποχή από την αξιολόγηση της σχολικής μονάδας απήχαμε όλοι οι εκπαιδευτικοί 100%.